Νοέμβριος, ο μήνας των αποκαλύψεων, των δυσκολιών, των αλλαγών, των πρωτοβουλειών. Νοέμβριος των νέων ξεκυμάτων. Πάμε να δούμε αναλυτικά το μήνα Νοέμβριο. Γεια σας, είμαι η Στέλλα Παραλή και με παρακολουθείτε στο κανάλι μου Αστρολογία Official, στο YouTube Αστρολογία Official, στο TikTok. Πάμε να δούμε αναλυτικά λοιπόν πώς θα είναι ο μήνας Νοέμβριος. Ο μήνας των αλλαγών, των δυσκολιών, των αποκαλύψεων, ο μήνας που επιτέλους ο χρόνος έρχεται ξανά στην ορθή πορεία του, ο μήνας που θα πρέπει να κάνουμε ξεκαθαρίσματα, αλλά και ο μήνας που θα κάνουμε καινούργια ξεκινήματα. Αναλυτικά λοιπόν έχουμε νέα σελήνη στις 13 του μήνα στο Σκορπιό. Μια σελήνη εντυπωσιακή, μια σελήνη βαθιά με έντονα συναισθήματα, ενώ είμαστε ακόμα στην απόρρεια από τις εκλήψεις. Ενώ η Πανσέλινος αυτού του μήνα θα είναι γύρω στις 27 του μήνα στους Δίδυμους. Μια Πανσέλινος επικοινωνιακή, μια Πανσέλινος δυναμική, μια Πανσέλινος πρωτοβουλειών με πολλά ταξίδια. Αναλυτικότερα λοιπόν ο ήλιος λοιπόν είναι στον Σκορπιό και θα περάσει στις 22 του Νοέμβρη στον Τοξότη, ένα ζώδιο φιλικό, ένα ζώδιο του εξωτερικού, ένα ζώδιο που έχει πρωτοβουλίες, ενώ η κυριότερη όψη αυτού του μήνα θα είναι το τετράγωνο που θα σχηματίσει με τον Κρόνο στις 23 του μήνα, ένα τετράγωνο το οποίο θα βγάλει μέσα μας πάθη, δυσκολίες και αλλαγές και συγκρούσεις εσωτερικές οι οποίες γίνονται αυτό το διάστημα. Μην ξεχνάμε, ο Κρόνος είναι στους Ιχθύς, σε ένα ζώδιο το οποίο κατηγορεύει η απεσιοδοξία, η τιμωρία και οι αρχές. Η σελήνη λοιπόν δεν κάνει ιδιαίτερες όψεις αυτό το μήνα, είναι λίγο ελεύθερη, αλλά ο Ερμής που θα περάσει και αυτός στις 10 Νοεμβρίου στον Τοξότη θα δώσει την ευκαιρία να κάνουμε νέα ξεκινήματα, αλλαγές, αεροπορικά ταξίδια, είτε καινούργιο ξεκίνημα για σπουδές και πολλοί θα ξεκινήσουν σπουδές στο εξωτερικό, ταξίδια ή γενικότερα επικοινωνίες με το εξωτερικό. Ενώ θεωρώ ότι τις 10 Νοεμβρίου που θα κάνει το τετράγωνο με τον Κρόνο θα φέρει μια απεσιοδοξία, μια αιμονή, μια επιμονή γενικότερα. Και θα κοιτάξουμε λίγο να δούμε και το συμφέρον μας. Προσοχή λίγο, μην γινόμαστε δογματικοί, μην γινόμαστε επίμονοι και μην διεκδικούμε πράγματα τα οποία δεν γίνονται. Ενώ αντίστοιχα στις 27 του μήνα θα κάνει ένα τετράγωνο με τον Ποσειδώνα, εκεί λίγο θα χαθούμε. Θα χαθούμε γιατί θα έχει περάσει τον Τοξότη με τον Ποσειδώνα, η θεοποίηση, ο δογματισμός, η θρησκοληψία και ο σκοταδισμός προσοχή μας κυριαρχίζουν, ενώ επίσης θα υποθούν πάρα πολλά ψέματα εκείνη την περίοδο, την οποία θα πρέπει να προσέξουμε, μην εξαπατηθούμε, προσοχή δηλαδή στις νομικές υποθέσεις και στα ταξίδια στο εξωτερικό. Αντίστοιχα η Αφροδίτη αυτό το μήνα λοιπόν θα μπει στο Ζυγό στις 8 Νοεμβρίου, η μέρα νομίζω είναι το δεξιερχόν, ναι. Και θα δώσει την ευκαιρία λοιπόν να ισορροπήσουμε καταστάσεις, να κάνουμε καινούργια ξεκινήματα, να κάνουμε συμβόλαια, να ηρεμήσουμε, να καλυφθούν θέματα τα οποία μας έχουν μπερδέψει τόσο καιρό από την Παρθένο και να μπούμε σε μια περίοδο ερωτική. Η ιδιαίτερη μία πρέπει να γίνει ότι στις 3 Νοεμβρίου κάνει μια αντίθεση, όπως έχω προπεί, με τον Ποσειδώνα, που σημαίνει εξαπάτηση, φυγή, εγκατάλειψη και θα μας πονέσει. Ενώ έχει ένα τρίγωνο με τον Πλούτονα στις 6 Νοεμβρίου που σημαίνει πάθος, έντονη διεκδίκηση, παιχνίδια εξουσίας μεταξύ των συντρόφων και έντονος ερωτισμός.
σχέσεις καρμικές. Οι όψεις Πλούτων, οι πρωτόνιες σχέσεις, ξέρουμε ότι είναι δύσκολες σχέσεις καρμικές και δύσκολα ξεκολλάς κιόλας. Ενώ θα κάνει και μια αντίθεση με το Χείρονα στις 22 του μήνα, που σημαίνει ότι θα ξυπνήσει παλιά τραύματα. Ο Χείρονας συνεχίζει, νομίζω, και είναι στον κρυό, οπότε ξυπνά παλιά τραύματα και πόνοι συναισθηματικοί, το οποίο θα προσπαθήσουμε να καλύψουμε με έξοδα, με ψώνια, με κάτι τέτοιο. Ο Άρης από την άλλη, στις 24 Νοεμβρίου περνάει και αυτό στον τοξότη, μια διεκδικητικότητα. Αυτό μπορεί να φέρει και μάχες στο εξωτερικό, αυτό μπορεί να φέρει μια έντονη εμπολεμή κατάσταση, μια συγκέντρωση μαζική, η οποία θα είναι εκρηκτική σε εκείνο τον όψο, γιατί πολλές δυνάμεις συγκεντρώνονται στον τοξότη και οδηγούν σε νέες ανακαλύψεις, από την άλλη όμως και σε μάχες σε ξένα κράτη. Και νομίζω ότι τα κράτη που θα βαλθούν πιο πολύ είναι τα κράτη που έχουν στο σταθερό σταυρό, θα είναι οι Ταύροι, οι Σκορπιοί, θεωρώ εγώ, άποψη προσωπική μου. Οπότε δεν αποκλείεται να δούμε μια εμπόλεμη κατάσταση να ζωπυρώνεται σε μια περιοχή του πλανήτη, την οποία δεν περιμένατε. Σε αυτό το σημείο να το πω και ο Πλούτονας στις τελευταίες μοίρες, πτωτικές μοίρες, στον εγώκερο και για όσο παραμένει εκεί και στις όψεις που κάνει με πλανήτες μέσα από το Σκορπιό, θα φέρει καταστάσεις δύσκολες και στην εμπόλεμη κατάσταση στη Μέση Ανατολή, μια εγκυμονή και μια αύξηση των πετρελαιοειδών, ενώ θα παρατηρήσουμε και μια καταρφόρηφη αύξηση στα ενίκια ακόμη, η οποία θα πάει μέχρι να κουραστεί. Δεν αποκλείεται αυτό το μήνα λοιπόν να δούμε και πολλά επιδόματα. Ο Δίας σε ωραίες όψεις λοιπόν από τον Ταύρο θα δεχτεί μια επιδοματική πολιτική. Δεν αποκλείεται να δοθεί ένα market pass, να αυξηθεί το επίδομα θέρμανσης ή να δοθούν νέα επιδόματα τα οποία θα βοηθήσουν, ενώ ένα γενικότερο νέο ξεκίνημα. Ο Κρόνος λοιπόν στις 1 Νοεμβρίου συνεχίζει να είναι ορθόδρομος και στις 4 Νοεμβρίου γυρνάει ορθόδρομος. Παρ' όλα αυτά θα παραμείνει στη σκιά του μέχρι και στη 1 Δεκεμβρίου. Οπότε θα είναι στη σκιά του, ουσιαστικά θα επαναλάβουμε πράγματα που ζήσαμε όλη την περίοδο από το Μάιο και έπειτα, από την αναδρομή και έπειτα. Θα πρέπει να πάρουμε αποφάσεις. Ήρθε η ώρα της τιμωρίας, ήρθε η ώρα των όψεων. Αυτό βοηθάει πιο πολύ βέβαια στα ζώδια όπως είναι τα ψάρια, οι παρθένοι, οι τοξότες ή οι δίδυμοι, των πρώτων ημερών, στους οποίους δίνει την ευκαιρία να ξεκαθαρίσουν. Αν είχαν ενεργήσει σωστά το προηγούμενο διάστημα, θα ανταμυθούν. Αν είχαν ενεργήσει αρνητικά, θα τιμωρηθούν, γιατί το καρμικό θέλει τιμωρία. Από τις σπουδαιότερες όψεις λοιπόν που βλέπω λοιπόν αυτή την περίοδο είναι η όψη του Δία. Ο Δίας μέσα στον Ταύρο, δηλαδή κάποια στιγμή θα κάνει όψη και με την Αφροδίτη, θα κάνει όψη και με τον Ουρανό, φέρνει υπερβολές, προσοχή στις υπερβολές. Θέλω να δώσουμε αυτό το σημείο, προσοχή στις υπερβολές αυτό το μήνα. Εγώ θα έλεγα ότι αυτοί που είναι ευνοημένοι πάρα πολύ είναι οι Ταύροι προς δεύτερο δεκαήμερο, οι Λέοντες επίσης δεύτερο δεκαήμερο, οι Ζυγοί δεύτερο δεκαήμερου και οι εγώκεροι τελευταίο δεκαήμερου, γιατί εκεί παρόλο που υπάρχει ο Πλούτονας τι έχει την τάση να μας δίνει την ευκαιρία να αναπλάθουμε, να γεννόμαστε μέσα, σαν το φοίνικα, μέσα από τις τάχτες του. Από την άποψη καιρικών συνθηκών, δεν αποκλείεται λοιπόν ότι να έχουμε την ορθή πορεία του χρόνου, να βγάλει και τα πρώτα κρύα, να βγάλει δηλαδή. Εγώ περιμένω γύρω στις 4-5 του μήνα να αρχίσει να χαλάσει ο καιρός, να φέρει κάποιες υγρασίες, κάποιες βροχές. Θα έχει βροχερές καιρικές συνθήκες. Παρ' όλα αυτά η ζέστη θα διαρκέσει όσο είναι ο Πλούτονας στον εγώκερο και έχει σωστές όψεις. Θα πείσουμε πίσω το μοτίβο της καθημερινότητας που είχαμε τον Οκτώβριο, να λύσουμε θέματα, να ξεκαθαρίσουμε. Έχουμε μπει σε μια τελική ευθεία, το νιώθουμε όλοι μέσα μας, ότι θέλουμε να κάνουμε καινούργια πράγματα, ότι νιώθουμε λίγο κουρασμένοι. Δεν αποκλείεται ο Ποσειδώνας σε άσχημες όψεις κάποιες φορές να μας βγάλει και μια έκσταση, μια εποχιακή της γρίπης ή άλλων ιώσεων ή μια μορφή του κορονοϊού, η οποία όμως θα είναι ελεγχόμενη. Ό,τι είναι, έχουμε πει, όσο περνάει από το Σκορπιό οι πλανήτες προς τον τοξότη, ό,τι είναι σκοτεινό, σιωπηλό, οι συνωμασίες, οι ίντρικες,
Όλα αυτά βγαίνουν ξαφνικά στην επιφάνεια, αποκαλύπτονται, βγαίνουν όλα στο φως. Σε αυτό συνενεί και ο Ποσειδώνας, ο μεγάλος πλανήτης της εξαπάτησης, στο Ιχθύς, ο οποίος είναι στο 12ο, είναι στα μυστικά, είναι στη νύχτα, στα κρυφά. Και τις όψεις που θα δεχτεί είναι εκρηκτικές, γιατί βάζουν όρια. Ο Κρόνος εκεί πέρα έρχεται σαν τιμωρία να θέσει όρια παρακάτω, να θέσει όρια στο τι μπορούμε να κάνουμε σύμφωνα με αυτά που έχουμε πάντα. Πάμε να δούμε τώρα αναλυτικά πώς θα επηρεαστεί ο μήνας αυτός για το κάθε ζώδιο. Για το Κρυό λοιπόν, και όσο είναι οι πλανήτες μέσα στο Σκορπιό, θα σας απασχολήσουν πάρα πολύ τα μυστικά, οι ίνδρικες, τα κρυφά. Θα προσπαθήσετε να καλύψετε θέματα κεφαλαίων και σχέσεων. Ενώ περνώντας στον Τοξότη θα ξεκινήσετε να πάρετε αποφάσεις οι οποίες θα είναι καθοριστικές για το μέλλον σας, για επέκταση είτε των επιχειρήσεων, είτε για σπουδές, είτε για θέματα που έχουν σχέση με τον νόμο. Προσοχή λοιπόν να μην δείχνουμε τυφλή εμπιστοσύνη, όπως Ποσειδώνας καραδοκεί στο 12ο σας κρυαράκια. Ενώ για τους Σταύρους λοιπόν, ο Νοέμβριος σας βρίσκει με τον Ήλιο και τον Ερμή και τον Άρη στο μεγαλύτερο μέρος ακριβώς απέναντί σας. Που σημαίνει το πρώτο δεκαήμερο θα ζορίζεστε αρκετά. Αργότερα έχετε απέναντι και στο Δία και στον Ουρανό. Προσοχή στις υπερβολές, προσοχή μην πάρουμε κιλά, προσοχή στην νευρικότητα και στην επαναστατικότητα. Δεν αποκλείεται να έχουμε αρκετά ξεσπάσματα νεύρων στο δεύτερο-τρίτο δεκαήμερο. Ουσιαστικά γίνεται ένα crash test μέχρι να περάσει στον Τοξότη και να κάνουμε όψεις χειαστή, οι οποίοι θα είναι σαφώς ευνοϊκότερες. Οπότε ίσως τα πράγματα ηρεμήσουν προς τα τέλη του μήνα, μετά τις 22 και μετά για εσάς τα βράκια. Ενώ για τους δίδυμους να πω ότι ο μήνας ξεκινάει δύσκολα. Ξεκινάει δύσκολα γιατί έχετε και τον Κρόνο εκεί πέρα, ο οποίος θέλει να σας μάθει πράγματα. Διδυμάκια λοιπόν πρέπει να βάσετε όψεις. Ξεκινάει ο Κρόνος να σας δίνει τη δυναμική του, να σας δίνει φτερά, ενώ μόλις περάσουν οι πλανήτες μετά τις 22 στον Τοξότη θα ζοριστείτε αρκετά, ειδικά των πρώτων ημερών και μέχρι τα μέσα Δεκέμβρη θα ζοριστείτε αρκετά οι δίδυμοι των πρώτων ημερών σε όλα τα επίπεδα και σε προσωπικότητα, ενώ θα ήθελα να δώσετε μεγάλη προσοχή και στην υγεία σας. Πάμε στους Καρκίνους. Με τους Καρκίνους αυτό το μήνα λοιπόν να θέλουν να μπουν σε ένα mood ερωτικό, να δημιουργήσουν σχέσεις, να νιώσουν συντροφικότητα, να θέλουν να νιώσουν οικία. Και με πολλούς πλανήτες οι οποίοι βρίσκονται ούτως ή άλλως στον πέμπτο σας, θέλετε να επιτέλους να ερωτευτείτε, να γευτείτε τη χαρά του έρωτα, της φιλίας, της σχέσης, της συμβίωσης. Δεν αποκλείεται λοιπόν μια συμβίωση αυτή την περίοδο για καρκινάκια, δεν αποκλείεται να επιστρέψει ένα άτομο από το παρελθόν το οποίο θα σας αναστατώσει, αλλά θα είναι και καλό αυτή τη φορά. Λέοντες, αυτό το μήνα ταλαιπωρηθήκατε πάρα πολύ με θέματα του σπιτιού, με θέματα της οικογένειας, θέματα δικά σας, ενώ εσωτερικά γινόταν πάρα πολλές συγκρούσεις. Δεν αποκλείεται να προχωρήσετε σε αγοραπολισίες αυτό το μήνα, ενώ από τα μέσα Νοεμβρίου και τα οποία θα συνεχιστούν μέχρι και στις 20 περίπου του μήνα. Ενώ λοιπόν μόλις περάσει στον 5ο οίκο στον Τοξότη, δεν αποκλείεται να έχετε νέα γνωριμία, να μπείτε ξανά στο παιχνίδι της διεκδίκησης. Ενώ μερικοί από εσάς δεν αποκλείεται να αποφασίσετε να ανοίξετε μια δική σας επιχείρηση, η οποία σας ευνοεί αρκετά, ή να κάνετε ένα νέο ξεκίνημα, ένα comeback που λέμε, γύρω στις 20 Νοέμβρη. Θα είναι το ιδανικό για σας, λιονταράκια μου, και θα σας φέρει μεγάλη επιτυχία. Για τις Παρθένους, οι πλανήτες που είναι μαζεμένοι, συγκεντρωμένοι αυτή τη στιγμή στον τρίτο οίκο σας απασχολούν ως προς το θέμα της κοινωνίας, του περιβάλλοντός σας, των συγγενών, των αδερφών κτλ. Ενώ απέναντι έχετε πληγωθεί πάρα πολύ με έναν Κρόνο ο οποίος σας πιέζει, σας έχει οριμάσει. Θέλετε να σταθεροποιηθείτε. Αυτό ευνοεί και ο Δίας λοιπόν στο 10ο που λέει ότι εδώ θέλω μονιμότητα στη δουλειά, θέλω σταθερότητα, θέλω να λύσω κληρονομικά θέματα με την οικογένεια, ειδικότερα με τη μητέρα. Περνώντας λοιπόν οι πλανήτες μετά περίπου στις 20 λέμε τώρα στο Τοξότη, θα σας δοθεί η ευκαιρία να ασχοληθείτε με τα θέματα του σπιτιού. Ίσως έχετε μετακομίσεις ή νέα εγκατάσταση. Μια μετακατάσταση θα σας απασχολήσει έντονα για το επόμενο διάστημα. Ενώ για τους ζυγούς, επειδή ήδη έχετε απασχοληθεί πάρα πολύ και θα έχετε ταλαιπωρηθεί με τα οικονομικά και με τα θέλω σας και με αυτά που ζητάτε και με τα στάνταρ σας, αναθεωρείτε τους στόχους σας, αναθεωρείτε τα στάνταρ σας και βάζετε νέους στόχους. Περνώντας πολλοί πλανήτες στον Τοξότη, θα αποφασίσετε να πάτε πολλά ταξίδια ή να εγγραφείτε να κάνετε κάποια μαθήματα. Είτε να ξεκινήσετε ένα σεμινάριο, είτε να ξεκινήσετε κάτι δικό σας.
Όπως και άλλωστε προβλέπεται ένας μήνας με πάρα πολλές μετακινήσεις, πάρα πολλές αλλαγές. Προσοχή, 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 ζυγή στα οικονομικά. Σκορπιοί. Σκορπιοί, ήδη πιέζεστε αρκετά. Είστε έτοιμοι για νέα ξεκινήματα εδώ από τον Οκτώβριο και πέρα, από τα μέσα του Οκτωβρίου και πέρα. Έτοιμοι σε μια διαδικασία για νέα ξεκινήματα, πρωτοβουλίες. Είστε έντονα ερωτικοί, έντονα διεκδικητικοί. Βέβαια, προς τις τελευταίες μέρες του Οκτώβρη και το πρώτο δεκαήμερο του Νοέμβρη θα πιεστείτε αρκετά με έναν Δία και έναν ουρανό απέναντι, που σημαίνει ότι θα έχετε αρκετά ξεσπάσματα, προβλήματα με τον νόμο, ίσως βγουν νομικά θέματα ή θέματα συμβολέων ή προβλήματα με άτομα του εξωτερικού. Προχωρώντας λοιπόν προς το μήνα και περνώντας οι πλανήτες στο δεύτερο σας ηλιακό σπίτι, θα σας απασχολήσουν πάρα πολύ συμβόλαια, θέματα, κατοικίες. Προσοχή λίγο στην κριτικότητα και στη ζήλια, ενώ κάποιες όψεις θα σας προβληματίσουν ιδιαίτερα. Ιδιαίτερα στις όψεις που θα κάνει με τον χρόνο, θα πιεστείτε αρκετά. Προσοχή στα νεύρα σας, προσοχή στα σπασίματα και μην ξεκινήσετε κάποιες μικροεπεμβάσεις οι οποίες μπορεί να βρεθούν στον δρόμο ή χρειαστούν στον δρόμο. Αναβάλτε το, αισθητικής φύσεως, αναβάλτε το για μια άλλη περίοδο της ζωής σας. Τοξότες. Οι τοξότες έχετε λίγο προβληματιστεί από τον Οκτώβριο. Είστε σε μια περίοδο που θέλετε να κλείσετε κύκλους στη ζωή σας, ίσως κάνετε κάποια αλλαγή εργασίας, ίσως κάνετε αλλαγή κατοικίας, ίσως πήρατε την πρωτοβουλία. Γενικότερα τα οικονομικά σας πάνε καλά, τοξότες, και γενικά επειδή είστε άτομα που θέλετε να προοδεύετε και βάζετε μακρινούς στόχους και θέλετε να νιώθετε ελεύθεροι, ίσως μια δέσμευση αυτό το διάστημα σας πίεσε αρκετά. Είστε έτοιμοι να αλλάξετε, να προχωρήσετε σε μια πιο ολοκληρωμένη κατάσταση στη ζωή σας, είτε στον τομέα των επαγγελματικών με μια μονιμότητα, είτε στον τομέα των αισθηματικών με ένα γάμο. Αυτό ισχύει για όλους τους τοξότες. Παρά αυτά, έχουμε μια δυσκολία λοιπόν με τους πλανήτες που ήταν στο 12ο σας και πιεστήκατε αρκετά. Κρυφοί, μυστικά αποκαλύφθηκαν, εχθροί υπήρξαν, ειδικά από αντικά πρόσωπα, είτε προβλήματα με τα αδέρφια ή με τον πατέρα σας προβλημάτισαν πάρα πολύ. Προχωρώντας ο ήλιος και οι πλανήτες προς το ζώδιό σας και στα γενέθλιά σας, ειδικά των πρώτων ημερών, του πρώτου δεκαημέρου, θα λάμψετε ουσιαστικά. Θα σας δοθεί ευκαιρία λοιπόν να κάνετε το νέο ξεκίνημα που τόσο περιμένετε. Μην ξεχνάτε, σας ευνοεί πάρα πολύ και ο Κρόνος στα ψάρια, παρόλο που κάνει ένα τετράγωνο και σας φέρνει πάρα πολλά νεύρα και ξεσπάσματα. Απ' την άλλη θα σας δώσει την ευκαιρία να μάθετε να βάζετε όρια και να ελέγχετε τα θέλω σας. Εκμεταλλευτείτε το γεγονός βέβαια και το Πλούτονα στον δεύτερο, που σας λέει ότι τώρα είναι η κατάλληλη εποχή να κλείσετε κληρονομικά θέματα, θέματα κεφαλαίων, θέματα φορολογικά, θέματα με το εξωτερικό, ούτως ή άλλως είστε ζώδιο του εξωτερικού, και θέματα με την κατάσταση γενικότερα αλλαγών. Είστε ακριβώς, φωτίζεστε, και για ένα μήνα λοιπόν τουλάχιστον θα φωτίζετε ουσιαστικά. Βέβαια θα πούμε αναλυτικά για το ζώδιο του τοξότη σε ξεχωριστό βίντεο. Πάμε στους εγώκερους. Οι εγώκεροι λοιπόν έχουν ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ αυτό το μήνα. Ήταν σε μια περίοδο ξεκαθαρισμάτων, φίλων, συντρόφων, στόχων, οικογένειας, ενώ τώρα θα περάσουν λοιπόν σε όψεις πιο συντηρητικές. Θα έχουμε ο κυβερνήτης σας είναι στα ψάρια, στον τρίτο οίκο, οπότε σας απασχολούν θέματα με αδέρφια, έχετε οριμάσει, έχετε μαζευτεί, δεν θέλετε να εκφράζετε πλέον δημόσια, προσέχετε πάρα πολύ το τι λέτε πλέον δημόσια, προσέχετε πάρα πολύ το πώς θα παρουσιαστείτε στους γύρω σας, ενώ κάποιες αρνητικές όψεις που θα δεχτείτε αυτό το μήνα θα σας αναγκάσουν να βγείτε, να ξεβολευτείτε ουσιαστικά, να μιλήσετε. Εγώ και είναι άτομα της καριέρας, και αυτό το μήνα για πρώτη φορά ίσως απασχοληθούν με τα ερωτικά τους ή τα οικονομικά τους πιο πολύ. Ξεχάστε για λίγο τη δουλειά, αφοσιωθείτε λίγο στον έρωτα. Σας ευνοεί πάρα πολύ αυτή η περίοδος στα ερωτικά. Εγώκεροι, σας ευνοεί στις σχέσεις. Ενώ όταν θα περάσει λοιπόν οι πλανήτες του τοξότη, θα μπείτε σε ένα προβληματισμό. Θα μπείτε σε διλήμματα, θα ξυπνήσουν κάποια παλιά σας τραύματα και θα αναγκαστείτε να ομολογήσετε ότι εσείς οι ίδιοι παραμελείτε τον εαυτό σας, να δεχτείτε πράγματα για τον εαυτό σας, να αγκαλιάσετε λάθη σας. Ουσιαστικά οι εγώκεροι φέτος είναι και ευνοημένοι, αλλά περνάνε και μια περίοδο εσωτερικής διεργασίας και αναζήτησης. Για τους υδροχόους, οι οποίοι ταλαιπωρήθηκαν πάρα πολύ όλο το καλοκαίρι, ούτως ή άλλως έχουν ταλαιπωρηθεί, νομίζω, θεωρώ από τον Ιούλιο και μετά, και μέχρι την περίοδο των εκλήψεων ταλαιπωρήθηκαν αρκετά, και μέσα στο σπίτι και στις σχέσεις και στις φιλίες που δοκιμάστηκαν. Οι όψεις λοιπόν από το Σκορπιό, που είναι τετράγωνα καθαρά, τους έχουν προβληματίσει και θα συνεχιστούν και για το επόμενο διάστημα. Στον τομέα της εργασίας
προβληματίζετε πάρα πολύ στο τομέα της καριέρας, προβλήματα ίσως σας βγάλει και με τον πατέρα σας. Αυτά θα συνεχιστούν για αρκετό χρονικό διάστημα ακόμα. Θα πρέπει να ξεκαθαρίσετε πράγματα μέσα σας. Ίσως έχετε ένα πρόβλημα με δάνεια, με αγοροπολισίες, με μετακομίσεις, καθυστερήσεις γενικότερες. Οπότε θα έχουμε ένα crash τεστ νεύρων. Αυτό είναι και ο Πλούτονας στο 12ος που σας βάζει να δείτε που έχετε εσείς κάνει λάθη και να τα διορθώσετε, να κάνετε έναν εσωτερικό απολογισμό. Περνώντας λοιπόν οι πλανήτες στον τοξότη, θα σας φέρει λίγα προβλήματα, νέους στόχους βασικά, θα σας φέρει νέους στόχους. Αυτό είναι καλό. Θα σας φέρει όμως και μερικούς καυγάδες από το τομέα της παρέας σας, αποφασίσετε να αλλάξετε παρέες, να αλλάξετε γειτονιές που λένε να αλλάξετε τα χνότα σας, γιατί βλέπετε τελικά ότι τα άτομα που ήταν γύρω σας δεν ήταν αυτό οι άνθρωποι που θα σας στηρίξουν, ήταν άνθρωποι οι οποίοι έριχναν τα στάνταρ σας. Τέλος, πάμε για τα ψάρια. Νομίζω ότι είναι από τα καλύτερα, από τα πιο ευνοημένα ζώδια, τα ψάρια. Μετά τις 4 του μήνα που ο Κρόνος επιτέλους παίρνει ορθή φορά. Ειδικά το πρώτο δεκαήμερο έχετε ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ, έχετε οριμάσει, έχετε βάλει στόχους, περνάτε, ξεκαθαρίσετε τα καρμικά σας. Ήταν μια περίοδο αναζήτησης, ήταν μια περίοδο που αυτοτιμωρηθήκατε ουσιαστικά. Απ' την άλλη, νταντεύατε και τον εαυτό σας όμως. Θέλετε μια αγκαλιά ουσιαστικά, μια αγκαλιά στα δύσκολα. Ψάρια, βλέπετε ότι τελικά αυτή η αγκαλιά δεν χρειάζεται να έρθει από άλλους, μπορεί να την κάνετε μόνοι στον εαυτό σας. Πολύ βασικό, έχετε οριμάσει, έχετε αρχίσει σπουδές. Αν δεν αρχίσετε, θα αρχίσετε οπωσδήποτε. Ειδικά όταν θα περάσουν οι πλανήτες στον τοξότη και τώρα και στο Σκορπιό βέβαια, και μυστικά. Προσπαθείτε να διαφυλάξετε τα μυστικά σας πάθη θυσία. Το τελευταίο δεκαήμερο βέβαια ζορίζεται πάρα πολύ με τον Ποσειδώνα εκεί πέρα, να κρατηθεί, να μην γίνει χαοτικό, να μην χάσει το δρόμο του, να μην χάσει τη λάμψη του. Σας ευνοούν γενικότερα αυτή την περίοδο οι όψεις να κάνετε νέα ξεκινήματα. Στα επαγγελματικά σας, σας ευνοούν να σας φέρουν νέα κεφάλαια. Εδώ ναι, δεν αποκλείεται, ειδικά το πρώτο προς δεύτερο δεκαήμερο, θα σας φέρει και ένα καινούριο έρωτα ή μια νομιμοποίηση σχέσης ουσιαστικά. Μια κρυφή σας σχέση μπορεί να γίνει νόμιμη ή να αποκαλυφθεί, να τη ζήσετε, να τη χαρείτε και σας ευνοεί πάρα πολύ και ο Πλούτονας από το τρίτο και γενικότερα οι όψεις αυτό το μήνα ευνοούν τα ψάρια πριν είναι ελάχιστο εξαιρέσεων που ο Κρόνος θα κάνει κάποιες άσχημες όψεις με τον Άρη και εκεί θα έχουμε κάποια σπάσματα νεύρων. Προσοχή στα σπασίματα ψαράκια με αυτό το διάστημα. Προσοχή, μη σπάσουμε χέρια, ποδαράκια κτλ. Και στη βιασύνη σας ψαράκια, μην έχουμε κάποια τροχέα. Αυτός λοιπόν ήταν ο μήνας Νοέμβρης, καλός ή κακός, όλα θα πάνε όμως καλά. Η συμπαντική ενέργεια πάντα λειτουργεί προς όφελος του ανθρώπου όταν ξέρει να τη χειρίζεται. Είμαι η Στέλλα Παραλή, Αστρολογία Official, για προσωπικά ραντεβού έχετε στην περιγραφή. Για προσωπικά ραντεβού θα δείτε στην περιγραφή